Με μια μεγάλη γιορτή έπεσε σήμερα η αυλαία για τις δράσεις του Όλοι Μαζί Μπορούμε και στο περιβάλλον για τη φοιτευτική περίοδο 2015-2016 στην Πεντέλη. Για ακόμη μια φορά η ανταπόκριση του κόσμου ήταν μαζική, ακόμη κι αν ο καιρός δεν επέτρεψε να πραγματοποιηθούν οι προγραμματισμένες για σήμερα αναδασώσεις. Μπορεί η βροχή να μην μας επέτρεψε να πραγματοποιήσουμε τον αρχικό μας σκοπό, που ήταν η δεντροφύτευση σε μια περιοχή περιαστικού δάσους στην Πεντέλη. Παρ' όλα αυτά, με αφορμή την ολοκλήρωση των δράσεων αναδάσωσης του Όλοι Μαζί Μπορούμε και στο περιβάλλον για τη φοιτευτική περίοδο 2015-2016, πραγματοποιήθηκε μια ξεχωριστή γιορτή με την παρουσία εθελοντών και φορέων που βοήθησαν με το έργο τους. Ολοκληρώνουμε τις δράσεις της δεντροφύτευσης για την πρώτη φοιτευτική περίοδο του 2016. Και καταλήγουμε στα κούλμα του 2016 με πλούσια εδέσματα. Ευχαριστούμε όλους τους χορηγούς μας που μας βοηθούν. Το Sky που είναι πάντα μαζί μας. Όσοι παρευρέθησαν στην όμορφη εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στην Πεντέλη, απόλαυσαν σαρακοστιανές γεύσεις και πλούσιο μουσικοχορευτικό πρόγραμμα. Χαρά μας είναι σήμερα να συνομιλήσουμε και να σχεδιάσουμε για το αύριο και για τους αγώνες μας για το βουνό. Σας ευχαριστώ δημόσια γιατί σαν σταθμός και σαν ομάδα Sky στηρίζετε αυτό τον αγώνα. Κατά την περίοδο 2015-2016, το Όλοι Μαζί Μπορούμε και στο περιβάλλον διοργάνωσε 15 δράσεις αναδάσωσης και συνολικά φυτεύτηκαν 118.000 νέα δέντρα. Ακόμη, πραγματοποιήθηκαν 3 μαθητικές δράσεις με τη συμμετοχή 9.000 μαθητών και μαθητριών.